Κυρίες και κύριοι βουλευτές, οι συνάδελφοι κ. Θωμάς Ρομπόπουλος, Χρήστος Χάιδος και η κυρία Ροδούλα Ζήση δεν θα παρευρεθούν στη σημερινή ψηφοφορία του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων και μας γνωρίζουν με επιστολή τους πως αν ήταν παρόντες θα ψήφιζαν ναι. Οι επιστολές αυτές εκφράζουν πρόθεση ψήφου, δεν συνυπολογίζεται όπως είναι γνωστό στην καταμέτρηση των ψήφων και θα κατοχωριστούν στα πρακτικά της σημερινής συνεδρίασης. Δύο στο πρώτο. 2 στο πρώτο. Κανανίας 4. Αργολίδος.